Αρχείο πρώτο. Στην αρχή και πριν αρχίσει η εκδίκαση των υποθέσεων, ζήτησε το λόγο ο συνήγορος της ΕΛΟΚ, κύριος Μπαλασόπουλος, και προσπάθησε να αναπτύξει την άποψη ότι επειδή οι 4 υποθέσεις ήταν ίδιες κατά 95% και για να μην τραβήξει η εξέταση των μαρτύρων πολύ χρόνο, ήταν σκόπιμο, θεωρούσε σκόπιμο, να εξεταστεί ένας μάρτυρας από την κάθε πλευρά. Και όταν έλεγε κάθε πλευρά, εννοούσε ένας μάρτυρας για τους 4 συλλόγους και ένας μάρτυρας για την ΕΛΟΚ. Πονηρός ο μάγκας, αλλά δεν έπιασε, διότι τότε έκανε τις 4 υποθέσεις μία και έχαναν ένα μεγάλο πλεονέκτημα οι σύλλογοι να ακουστούν οι μάρτυρές τους. Στην ουσία όμως οι 4 δικαστικές υποθέσεις ήταν διαφορετικές. Έπρεπε να αντιμετωπιστούν από το δικαστήριο ως διαφορετικές και άρα για την κάθε μία έπρεπε να εξεταστεί ένας μάρτυρας από την κάθε πλευρά. Βεβαίως είδαμε στο δικαστήριο να έχουν εμφανιστεί ο Γερόλυμπος, ο Μπουλούμπασης και η γυναίκα του Γερόλυμπου. Από την άλλη μεριά ήταν 5-6 άτομα από την πλευρά των συλλόγων και έτσι δεν είχε διευκρινιστεί ποιοι θα είναι μάρτυρας. Προχωρώντας όμως οι υποθέσεις, είδαμε ότι τελικά ήταν ένας μάρτυρας για την υπόθεση των εκπαιδευτηρίων Δούκα, ο Σπύρος ο Δρακόπουλος, ένας μάρτυρας για 2 άλλους συλλόγους, ο Γιώργος ο Κοσμίδης, και ένας μάρτυρας για τον 4ο σύλλογο, ο Τάσος ο Πανουσόπουλος. Ενώ από την πλευρά της ΕΛΟΚ ήταν ένας μάρτυρας για όλες τις υποθέσεις, ο Γιώργος Γερόλυμπος. Βεβαίως δημιουργείται το ερώτημα πώς μπορεί να είναι ο επίτιμος πρόεδρος μάρτυρας για όλες τις υποθέσεις, παρουσία του Προέδρου, παρουσία της Γενικής Γραμματέως. Θυμίζουμε ότι η Γερολυμπίνα έγινε Γενική Γραμματέας μετά από την κλωτσιδών απομάκρυνση του Μανώλη Δημητριάδη από αυτή τη θέση, διότι όπως ξέρουμε αυτός ο βλάκας είχε γράψει 2 έγγραφα της ΕΛΟΚ προς τη σχολή προπονητών, το ένα στη σχολή προπονητών και το άλλο προς τη Γενική Γραμματεία, στα οποία στο ένα έλεγε ότι ήταν αθλητής της ΕΛΟΚ από το 2006 και στο άλλο έλεγε πως δεν υπήρξε ποτέ αθλητής της ΕΛΟΚ. Πολύ βλάκας ρε παιδάκι μου αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας τον αφήσουμε για άλλη φορά. Στο προκείμενο λοιπόν έχουμε να εξετάσουμε για κάθε υπόθεση τους 2 μάρτυρές της, και αυτή κατέληξε να είναι η διαδικασία, διότι στους ισχυρισμούς του Μπαλασόπουλου έφεραν αντίρρηση και οι 2 συνήγοροι των συλλόγων και ταυτόχρονα η τελική απόφαση της Προέδρου ήταν η προφανής, ότι κάθε υπόθεση αποτελεί και μία ξεχωριστή υπόθεση και απλή οικονομία χρόνου θα γινόταν στο ότι δεν θα υποβάλλονταν οι ίδιες ερωτήσεις στα ερωτώμενα άτομα, στους μάρτυρες. Από εκεί θα προέκυπτε η οικονομία χρόνου. Έτσι νομίζαμε, διότι στην πράξη δεν προέκυψε καμιά οικονομία χρόνου, πολύ περισσότερο ξέφυγαν όλα από τον έλεγχο, βεβαίως και από τον έλεγχο της Προέδρου, και η υπόθεση πήρε πολύ μεγάλο πλάτος, διότι βγήκαν στην επιφάνεια πάρα πολλές από τις πραγματικές διαφορές που έχει δημιουργήσει στο καράτε ο Γερόλυμπος με την νοσηρή του διοίκηση και την νοσηρή του απέτηση να έχει και να λειτουργεί την Ομοσπονδία σαν δικό του μαγαζί. Αυτά θα τα δούμε σε μία περίπτωση παρακολουθώντας τις καταθέσεις των μαρτύρων.